Κάθε τρεις και λίγο κάνετε εγγραφή στο κανάλι του Samos Time στο YouTube και κλικ στο καμπανάκι για να παίρνετε έγκαιρα τις ειδοποιήσεις για τα podcast που ανεβάζουμε. Κάθε τρεις και λίγο μας ακούτε μέσα από το κανάλι μας του Samos Times στο YouTube, μέσα από τη σελίδα του Samos Times στο Facebook και μέσα φυσικά από το samostimes.gr. Κάθε τρεις και λίγο με τον δημοσιογράφο Μιχάλη Σβαρνιά. Podcast κάθε τρεις και λίγο, science fiction, action. Μάνος Στεφανάκης και Μιχάλης Βαρνιάς στο podcast κάθε τρεις και λίγο, το οποίο από ό,τι φαίνεται Παρασκευές το καθιερώνουμε, το καθιερώνουμε. Okay, εντάξει, δηλαδή εμείς καλά να περνάμε, να είμαστε εντάξει. Ωραία, να υπάρχει. Ναι, και άμα βγαίνει, ας πούμε, βγαίνει και το πρόγραμμα, να το πω έτσι, καλό είναι. Και έχουμε science fiction, κάναμε το πρώτο την προηγούμενη εβδομάδα. Και τώρα είπαμε θα εστιάσουμε σε τρία πραγματάκια. Μανώ, πού? Γιατί ξεφύγαμε χρονικά. Ναι, ξεφύγαμε, δεν πειράζει. Κοίταξε, είπα, επειδή θα το πάμε χρονολογικά, να ξεκινήσουμε από την τηλεοπτική σειρά Star Trek, που έρχεται στα τέλη της δεκαετίας του 60, και να πάμε μετά στη δεκαετία του 70 με το Star Wars. Είναι τα δύο εμβληματικά, ας το πούμε έτσι, ναι. Μέχρι σήμερα δηλαδή, μεγαλώνουν και άλλες γενιές, ακόμη και γενιές οι οποίες δεν έχουν δει καν τα πρώτα επεισόδια, ούτε καν τις πρώτες ταινίες. Από εκεί λοιπόν λέω να ξεκινήσουμε. Άρα, όταν λέμε Star Trek, το απόλυτο σύμπαν σειρών επιστημονικής φαντασίας. Όταν δεν ξεκίνησε, γιατί μιλάμε στις 6 Σεπτεμβρίου του 1966, γίνεται η πρώτη τηλεοπτική μετάδοση στον Καναδά, παρακαλώ, έτσι, στο CTV δίκτυο, είναι ένα της καναδικής τηλεόρασης δίκτυο, ενώ η μετάδοση στο αμερικανικό δίκτυο NBC, από τα κορυφαία μεγαλύτερα δίκτυα εκείνης της εποχής, γίνεται 8 Σεπτεμβρίου, δύο μέρες μετά. Ξεκινάει λοιπόν η επίσημη μετάδοση NBC, θα μείνουμε στις ΗΠΑ, αφού εκεί ήταν και η δημιουργή της σειράς. Και αφού ξεκινάει όλη αυτή η ιστορία, δημιουργούνται συνολικά 80 επεισόδια. 79 λένε άλλοι, γιατί το λένε αυτό? Γιατί το πρώτο, το περίφημο επεισόδιο πιλότος, όπως λέγεται σε αυτές τις σειρές, να εξηγήσουμε στους φίλους ότι το επεισόδιο πιλότος είναι ένα επεισόδιο το οποίο δέχεται κάποιο κανάλι να το μεταδώσει, βλέπει τι γίνεται από τηλεθέαση. Τα reactions. Και εκεί λέει στους δημιουργούς, παιδιά, ξεχάστε το, δεν θα πάει αυτό το πράγμα. Ναι. Ή λέει, άρεσε, πάμε στα επόμενα επεισόδια. Κάπως έτσι. Το πρώτο λοιπόν επεισόδιο δεν έχει τον γνωστό πρωταγωνιστή για Captain Kirk, τον ηθοποιό που όλοι ξέρουμε. Και βάζω, ανοίγω μια παρένθεση από για τον πιλότο. Είναι χαρακτηριστική η σκηνή της Uma Thurman με τον John Travolta στο Pulp Fiction που βγαίνουνε. Την έχει βγάλει ο John Travolta έξω πριν τους χορούς και τα λοιπά. Ναι. Του λέει τι δουλειά κάνεις εσύ. Εγώ είμαι ηθοποιός, έχεις παίξει πουθενά. Έχω παίξει ένα πιλότο. Δεν το θυμάμαι αυτό στο διάλογο τους. Την κλείνω και προχωράμε. Αυτό σημαίνει πιλότος λοιπόν, το οποίο ισχύει μέχρι σήμερα στις τηλεοπτικές σειρές. Το ίδιο έχει γίνει και με τα φιλαράκια και με όλες τις μόλα. Και βέβαια αναλόγως τώρα έχουν παρελθόν όλα αυτά. Γι' αυτό και ειδικά αυτή η σειρά έχει το παρελθόν το ότι δεν πήγε η σειρά γενικότερα. Άντεξε μεν τρεις σεζόν, δηλαδή παίχτηκε από 8 Σεπτεμβρίου του 1966 στο NBC. Διήρκησε το τελευταίο επεισόδιο και έπαιζαν μέχρι τις 3 Ιουνίου του 1969. Αλλά με κοινό το οποίο δεν έδωσε την επιτυχία που περίμενε το κανάλι, ας το πούμε έτσι. Παρ' όλα αυτά, η πρώτη σειρά, η πρώτη σεζόν με τη δεύτερη, είναι χαρακτηριστικό το ότι το κανάλι έχει αρχίσει να πιστεύει στη σειρά ότι κάτι θα γίνει, γιατί το βλέπεις το πιο απλό πράγμα στα σκηνικά. Έτσι, στα σκηνικά, δηλαδή τα σκηνικά της πρώτης σεζόν είναι μυθικά, είναι μυθικά, έτσι είναι. Μυθικά αφελίδι. Είναι, ναι, δηλαδή. Είναι χαρτόνι, πλαστικό. Ναι, και χαφελιζόλ. Λαμπάκια που ανεβοσβήνουν. Ναι, φελιζόλ, κάργα, εντάξει, είναι πολύ. Ναι. Ενώ στην δεύτερη χρονιά, και όσο προχωράει η πρώτη σεζόν, αλλά ειδικά στη δεύτερη χρονιά και στην τρίτη της κάπου και μετά, βλέπεις ότι αυτό όλο το κομμάτι αντιμετωπίζεται πιο επαγγελματικά. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο, έτσι είναι. Ως που φτάνουμε το 69 που τελειώνει πλέον, αλλά τη δεκαετία του 70 που σιγά σιγά η σειρά αρχίζει να απολύεται, όπως ήταν έτοιμα αυτά τα 79 επεισόδια, σε άλλες τηλεοράσεις, ανά τον κόσμο, εκεί πλέον παίρνει το στάτους, δηλαδή τη σφραγίδα, ότι είμαστε cult σειρά. Και μάλιστα cult classic έχει πάρει αυτόν τον χαρακτηρισμό όταν μιλάμε για το Star Trek. Για να το ξεχωρίσει βέβαια το IMDb, το περίφημο, η περίφημη ιστοσελίδα που ασχολείται με τα κινηματογραφικά, η βίβλος δηλαδή του κινηματογράφου, αν θες κάποιος να βρει στοιχεία, είναι ότι ό,τι ακολούθησε μετά, για να το ξεχωρίζει, επειδή είχαμε σειρές τηλεοπτικές σε διαφόρους περιόδους, καινούργιες με άλλους ηθοποιούς, με πολύ πιο ενδιαφέροντα σενάρια. Είχαμε σειρά τουλάχιστον 10 κινηματογραφικών ταινιών πριν έρθουν οι δύο τελευταίες που είχαμε πρόσφατα. Ναι.
Και για να το ξεχωρίζω όλο αυτό, λέει Star Trek The Original Series, για να υπάρχει η διαφοροποίηση, διότι από εκεί και μετά είχαμε πολλές άλλες σειρές που ακολούθησαν. Καλά, τώρα βασικά και τα Original Series που λέμε, έτσι, η αρχική σειρά, είπαμε, ολοκληρώνεται το 69, παίζει πολλές επαναλήψεις μετά, έτσι γίνεται γνωστό. Από τις επαναλήψεις. Σε όλες τις δεκαετίες που ακολούθησαν. Και είναι χαρακτηριστικό ότι το 87, σχεδόν 20 χρόνια μετά, ακριβώς, πάμε στην, στην επόμενη γενιά. 18 χρόνια αυτό, για την ακρίβεια. Πάμε ακριβώς και αυτό είναι και ο τίτλος. Έτσι, είναι αυτό που είπαμε, ότι χρειάστηκε αυτή η 20 ετία σχεδόν να δημιουργηθεί αυτό το status symbol που λέγεται cult classic. Και από εκεί και μετά βέβαια πήρε την πορεία της. Ωραία, ξεκινήσαμε τώρα, ξεκινήσαμε τώρα και λέμε. Αλλά τι γίνεται τώρα, είναι εκεί έξω άνθρωποι, παιδιά, φίλοι, παιδιά εννοώ μικρότερης ηλικίας από εμάς, οι οποίοι δεν έχουν καταλάβει γιατί μιλάμε. Τι εννοώ, ποια είναι η υπόθεση. Θεωρούμε ότι είναι δεδομένο. Όχι, ναι, για μας ναι, θεωρούμε ότι είναι δεδομένο. Αλλά να πούμε λιγάκι, τι είναι το Enterprise, τι είναι το Star Trek. Το Star Trek λοιπόν είναι τα ταξίδια του πληρώματος ενός διαστημόπλοιου, τεραστίων διαστάσεων βέβαια, είναι μια ολόκληρη πολιτεία εκεί μέσα, το οποίο ταξιδεύει στο διάστημα για να εξερευνήσει νέους άγνωστους κόσμους. Μάλιστα, όταν ξεκινούσε η σειρά πάντα σε κάθε επεισόδιο, η πρώτη έτσι χαρακτηριστική φράση είναι space, διάστημα, δίνει το στίγμα που βρισκόμαστε, the final frontier, το τελικό σύνορο. Και μετά κατέληγε, αφού λέει ο εκφωνητής διάφορα εκεί έτσι όμορφα, to boldly go where no man has gone before. Να φτάσει θαραλέα εκεί που κανείς άνθρωπος δεν έχει ξαναφτάσει ποτέ. Και αυτό παρακολουθούμε λοιπόν σε όλα αυτά τα 79 επεισόδια. Σε άλλους πλανήτες, κάποια στιγμή επιστρέφουν στη γη μέσα από χρονοδίνες κτλ. Βλέπουν τους εαυτούς τους κάποια στιγμή σε μια άλλη εποχή, το βάζει σε western, υπάρχει και τέτοιο επεισόδιο. Ο ίδιος ο Captain Kirk, που είναι ο πρωταγωνιστής της σειράς, είναι ο καπετάνης, είναι ο κυβερνήτης του διαστημόπλοιου. William Shatner. Ο William Shatner, ο ηθοποιός, ο οποίος καλή τώρα ζει μέχρι τώρα ακόμη πρωταγωνιστής σε ταινίες, με τον Spock, έναν εξωγήινο, διότι προέρχεται από τον Βάλκαν, έναν πλανήτη πολύ μακρινό. Ο Λέοναρντ Νιμόι. Ο Λέοναρντ Νιμόι, πρωταγωνιστή, έχει φύγει από τη ζωή. Και μάλιστα υπάρχουν πολλές αναφορές στις μετέπειτα ταινίες. Έχει και, νομίζω ότι έχει και το Netflix, υπάρχει ένα ντοκιμαντέρ. Υπάρχει ντοκιμαντέρ για το Spock, συγκεκριμένα για το Spock. Και αυτή τη στιγμή στην πλατφόρμα Netflix, εκεί θα βρουν όλα τα επεισόδια από το Star Trek The Original Series, όσοι έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν από την πλατφόρμα Netflix αυτή την περίοδο. Φυσικά υπάρχουν σε DVD, φυσικά υπάρχουν μέσα στο διαδίκτυο. Γιατί μιλάμε ότι ξεκίνησε από το 66, τελείωσε το 69 και πλέον υπάρχουν τα πάντα όσον αφορά το Original Series, σε όποιο φορμάτ θέλει κανείς να επιλέξει να το δει. Δεν είναι κάτι δύσκολο να το βρει, γιατί αναφερόμαστε στα νέα παιδιά που δεν ξέρουν τι συμβαίνει. Το όνομα του διαστημοπλοίου είναι Enterprise. Για τους σχεδιαστές τώρα υπάρχουν πάρα πολλοί μύθοι. Ποιοι το σχεδίασαν, τι έκαναν, γιατί το έβγαλαν έτσι, τι θυμίζει και όλα αυτά. Εγώ έχω φέρει σήμερα μαζί μου ένα από τα πολλά παιχνίδια που κυκλοφορούν. Θα το κάνουμε στην φωτογραφία, θα το κάνουμε για το, πώς θα, το screenshot του podcast. Ωραία, θα το κάνουμε έτσι. Ένα λοιπόν τα πολλά παιχνίδια, διότι εδώ τώρα μιλάμε ένα από τα πολύ δυνατά franchise, να λέμε για Star Trek. Υπάρχει ένας ολόκληρος πλανήτης από διάφορα αντικείμενα. Α, και έχεις και δύο, έχεις και το μικρό, έχεις και το μεγάλο. Έχω το μικρό, το οποίο είναι μεταλλικό. Βαρύ. Είναι μεταλλικό. Το άλλο είναι πλαστικό, αλλά το άλλο είναι σε μεγαλύτερο μέγεθος και έχει το εξής χαρακτηριστικό. Έχουν περάσει διάφορους χαρακτηριστικούς ήχους της πρώτης αυθεντικής σειράς, της τηλεοπτικής, μέσα στο διαστημόπλαιο, όπου πατάς το πάνω μέρος του διαστημοπλαίου που είναι η γέφυρα και έρχονται αυτοί οι ήχοι. Νομίζω μπορούμε να τους βάλουμε να τους ακούσουμε. Ναι, ναι, για να... Πάμε να ακούσουμε λοιπόν. Red Alert. Εδώ ήταν ο συναγερμός που τρέχαν όλοι στη γέφυρα όταν ο Captain Kirk δεν ήταν εκεί και οι υπόλοιποι. Εδώ είναι η εκτόπευση των περίφημων τορπιλών φωτονίου. Φωτονίου, φωτοτορπιλές. Όταν έφευγε η ακτίνα και χτυπούσε αυτό που ήθελε να χτυπήσουν, ή άλλο διαστημόπλιο, ή έναν πλανήτη. Kirk to Enterprise. Ο καπετάνης έχει κατέβει σε κάποιον πλανήτη και είχαν κάποια, τα οποία μάλιστα η Μοτορόλα, το πρώτο της κινητό που άνοιγε κάπως, ήταν με καπάκι, θύμιζε αυτό ακριβώς. Είχαν πάρει από εκεί την ιδέα, έτσι είπαν οι σχεδιαστές της Μοτορόλα. Αυτό είναι την στιγμή που μπαίνανε σε ένα είδος ασανσέρ και ταξίδευαν για να πάνε σε άλλο σημείο, γιατί είπαμε ότι ήταν αχανές το διαστημόπλαιο, ήταν σαν σημερινό τεράστιο από αυτά τα αεροπλανοφόρα, ας πούμε. Εδώ είναι η προετοιμασία για μάχη, έτσι. All hands on deck. Προετοιμαστείτε για θέσεις μάχης. All weapons to full power.
Νομίζω καλεί έναν από το πλήρωμα. Ο γιατρός ήταν, δεν θυμάμαι. Εδώ είναι ο χαρακτηριστικός ήχος του περίφημου διακτηνισμού, ναι, που μέχρι σήμερα οι επιστήμονες συνεχίζουν και πειραματίζονται. Λέγεται ότι γίνονται πειράματα και στο CERN αυτή τη στιγμή, ναι, ναι, για τον περίφημο διακτηνισμό, όπου έχουν καταφέρει, λέει, την τηλεμεταφορά, αλλά σε σωματιδίων απίστευτα μικρών, βατικό σωματιδίο κλπ. Ίσως κάποια στιγμή η φαντασία του ανθρώπου που δημιούργησε τη σειρά. Ναι. Θα κάτι άλλο. Για να δούμε. Όχι, πάμε από την αρχή. Πάμε λεντά. Δεν είπαμε λοιπόν ποιος είναι ο δημιουργός αυτής της σειράς. Διότι έχει ένα όνομα, είναι ένας άνθρωπος που το φαντάστηκε όλο αυτό, το υλοποίησε, το έφτασε μέχρι τέλους, έγινε κάτω φυσιογνωμία, μέχρι που οι στάχτες του, αφού πέθανε, με, δική του, έτσι, με δικό του αίτημα, διασκορπίστηκαν στο διάστημα. Είναι καταπληκτικό. Είναι ο Gene Roddenberry. Ήταν μεγάλος θειασότης της επιστημονικής φαντασίας. Ξεκίνησε 2-3 χρόνια πριν να προετοιμάζεται για όλο αυτό και τελικά τα κατάφερε. Και γιατί σκορπίστηκαν οι στάχτες στο διάστημα, πέραν ότι είχε ο ίδιος αυτή την τρέλα με την επιθυμία και την τρέλα με το διάστημα, διότι σύμφωνα με πολλούς αστροναύτες στη συνέχεια, μετά τη δεκαετία του 70, έγιναν αστροναύτες, έφτασαν να ταξιδεύουν στο διάστημα επειδή ως πιτσιρικάδες παρακολουθούσαν το Star Trek. Ναι. Είναι καταπληκτικό. Με έβαλε, έφτιαξε. Ναι, γιατί έφτιαξε γενιά στον αυτό να το πει. Είμαστε στο 66, έτσι. Είμαστε πάνω στην κούρσα τη μεγάλη. Και είμαστε 3 Ιουνίου του 69. Τον επόμενο μήνα γίνεται η προσελήνωση. Ακριβώς. Ένα μήνα πριν την προσελήνωση σταματάει το Star Trek. Που να εξηγήσουμε και αυτό. Ο χρόνος κυλάει λίγο διαφορετικά. Δεν είναι στο σήμερα που ό,τι έγινε, πάμε, έφυγε. Είναι. Αποτελεί παρελθόν ήδη. Ναι. Κυλάει πολύ αργά, πολύ πιο αργά. Δηλαδή, αυτό που τελειώνει στις 3 Ιουνίου του 69, παίρνει ένα χρόνο, δύο χρόνια να φτάσει στην υπόλοιπη Ευρώπη ότι τέλειωσε η σειρά, ότι. Ναι. Όχι σαν είδηση, ναι, σαν να αρχίσει να το χωνεύει ο κόσμος, να το καταλαβαίνει ότι συμβαίνει αυτό. Είναι πολύ αργά τα πράγματα. Δεν σε όλα. Ναι, δεν υπάρχει ταχύτητα. Δεν υπάρχει αυτή η ταχύτητα. Ναι. Να πούμε χαρακτηριστικές, είπαμε για τον Captain Kirk, έτσι, ο οποίος είναι ο William Shatner. Είπαμε για τον πρέσβη από τον πλανήτη Vulcan, το γιατί Spock. Αυτό είναι ο Spock, είναι πρέσβης από τον πλανήτη Vulcan. Το χαρακτηριστικό Vulcan. Ότι είχε μητερά αυτιά, τα, ναι, αυτιά του τελείωναν και, σε μύτες. Και τα φρύδια είναι λίγο τραβηγμένα. Λίγο τραβηγμένα περίεργα. Πολύ χαρακτηριστικό. Είναι, μάλλον, όχι, μάλλον ο Spock, ο δεν είναι, ο Spock το είναι μέλος του Αστρόστολου, αλλά δεν, ναι, είναι πρέσβης ο ίδιος, ήταν ο πατέρας του πρέσβης. Ναι, βασικό αυτό. Και η μάνα του γίνει. Και ίσως, βέβαια, ίσως, το χαρακτηριστικό αυτών των ανθρώπων που προέρχονται από το συγκεκριμένο πλανήτη είναι ότι είναι τέρατα λογικής, έτσι. Η λογική προηγείται. Ναι, δεν υπάρχει συνέστημα. Δεν υπάρχει συνέστημα, αυτή, αν και σε ορισμένα επεισόδια αποδεικνύεται ότι κάπου ψυχογεί το συνέστημα. Είναι η μάνα του, είναι το μισό DNA, το μισή καρδιά μου βρίσκεται στο Βόλκαν, η άλλη μισή βρίσκεται στον πλανήτη Γη. Είναι επίσης ο γιατρός, ο McCoy. McCoy, ναι, ναι, ο οποίος τον παίζει ο The Forest Kelly, είναι ο Ρώσος πλοηγός ο Παβέλ Τσέκοφ. Ο Τσέκοφ, ναι. Και το λέω γιατί κάποιοι είχαν την εντύπωση ότι, μάλλον και εγώ νομίζω ότι, και είχα την εντύπωση ότι δεν υπήρχε αυτός ο χαρακτήρας, ο Ρώσος χαρακτήρας στο Star Trek του 66. Προσέξτε, ο Ρώσος χαρακτήρας στο Star Trek του 66. Είμαστε ψυχρό πόλεμο. Μιλάμε ψυχρό πόλεμο. Φουλ προχωρημένο. Φουλ ψυχρός πόλεμος. Οι Ρώσοι ήδη έχουν κάνει βήματα πιο πολλά από τους Αμερικάνους στο διάστημα. Έχουμε ακόμη θέματα φυλετικών διακρίσεων. Τα πάντα. Και βάζει υπεύθυνη επικοινωνίας μαύρη ηθοποιό. Θα την πούμε τώρα, θα πούμε παρακάτω. Η Ουχούρα. Η Ουχούρα. Η οποία μάλιστα ίσως και για να προσελκύσει λίγο το κοινό κάνει και το εξής κόλπο. Φοράνε κοντές φουστίτσες. Κοντές φουστίτσες, γιατί στο διάστημα δεν υπάρχει βαρύτητα. Οπότε όλα είναι υπέρ μας. Πιδαλιούχος είναι το κορυφαίο όνομα για μένα σε ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Χικάρου Σούλου. Είναι, νομίζω ότι από μόνο. Είναι λίγο Ιάπωνα, λίγο έτσι, από μόνο του είναι Ασιάτης, κάτι Ασιάτης, ναι, από μόνο έχουμε είναι κάτι Ασιάτη, έχουμε μαύρη, έτσι. Έχουμε από άλλο πλανήτη. Ναι. Είναι έχουμε Ρώσο, Έχουμε Ρώσο την περίοδο του ψυχρού πολέμου. Είναι εκπληκτική η σύλληψη. Είναι. Και μπράβο έχουμε στο Ροτεμπέρι που ήταν τόσο τολμηρός. Ναι, ο Σκοτσέζος μηχανικός, ο Σκότι, όπως χαρακτηριστικά λέμε, δεν ξέρω γιατί ήταν Σκοτσέζος. Ναι. Αλλά εντάξει, νομίζω κάτι θα εξυπηρετούσε και αυτό στο μυαλό του. Την υπεύθυνη επικοινωνία στην μαύρη ηθοποιό ήταν η Νισελ Νίκολς. Ναι, η Νισελ Νίκολς. Ουχούρα. Πάντως, σαν Ουχούρα, η Ουχούρα έχει δημιουργήσει και αυτές τις δικές της φαντασιώσεις
κάτι σαν τον πικίνι της πρικίπισσας Λέια, mm-hmm. θα πούμε λίγο πιο μετά, αργότερα και αυτά, είναι σε μια άλλη κατηγορία που πάλι mm-hmm. μπορείς δηλαδή να πεις mm-hmm. Πολλά και διάφορα. Και είπαμε, αυτό είναι η πρώτη σειρά, ακολουθεί το Next Generation 1987-1994. Πάντα τηλεοπτικές είναι αυτές. Τηλεοπτικές αυτές, έτσι. Στην επόμενη γενιά πλοίαρχος του νεότερου Enterprise D, όπως ονομαζότανε. Mm-hmm. Ήταν ο γαλλικής καταγωγής Jean-Luc Picard, τον υποδιόταν mm-hmm. ο ηθοποιός Patrick Stewart. Πρώτος αξιωματικός ήταν ο William Riker, υποδιόταν Jonathan Frakes. Και το πλήρωμα, στο πλήρωμα εδώ τώρα έχουμε, βάζουμε, πάμε ένα βήμα παραπέρα. Είπαμε ότι όλο αυτό το και εξωγήινος και γήινοι και μαύροι και λευκοί και γενικά να καλύψουν το φυλετικό όπως προσπαθούσαν. Mm. Εδώ βάζουμε και ένα ανδροειδές. Ναι. Εισάγουμε. Που δεν υπήρχε, που στην, δεν υπήρχε στην αρχική σειρά. Αλλά τα ανδροειδοί είχαν κάνει ήδη την εμφάνισή τους στο διάστημα σκορπώντας τρόμο. Ναι. Σε κάτι που θα αναφερθούμε στη συνέχεια και αναφέρομαι στο Alien. Mm. Έτσι, είχαν μπει. Τρόμο στο διάστημα. Είχαν μπει εκεί. Αλλά απλά το σημειώνω. Παραμένει η Uhura. Mm-hmm. Μάλλον δεν παραμένει η Uhura. Την είχε, ήταν μέσα, δεν ήταν. Στο Next Generation δεν ήταν. Όχι, δεν ήταν. Δεν υπήρχε, δεν υπήρχε. Επανήλθε μετά στις ταινίες. Mm-hmm. Γιατί δεν ξέρω, δεν θυμάμαι αν ήρθε στην αποτυχία, στην τροπή του Star Trek, mm-hmm. το Deep Space 9. Νομίζω ότι ήταν η ντροπή του Star Wars, του franchise των Star Wars. Κάπως έτσι, όντως. Δεν ήταν καλά. Δεν ήταν τις καλές στιγμές. Όχι, και να πούμε ότι στο Next Generation ο Ρόντεμπερι παραμένει σύμβουλος της σειράς. Δεν ασχολείται εκείνος επί του πρακτέου, αλλά τιμητικά. Αλλά ως πατέρας. Ναι, ως πατέρας της σειράς. Λοιπόν, μετά είναι το Deep Space 993-99, το οποίο είναι η ντροπή εδώ, πάμε, ναι, της σειράς. Δεν είναι φοβερό ότι μιλάμε τώρα, έχουν περάσει δεκαετίες και μιλάμε ακόμη για τις σειρές που ακολούθησαν και ακόμη δεν έχουν τελειώσει. Συνέχισε. Ναι, και ακόμα δεν ξέρω πολύ. Τι επιρροή δηλαδή είχε στο τηλεοπτικό κοινό και στη γενικότερα. Φοβερό, ναι, δεν ξέρω αν. Δεν υπάρχει άλλη σειρά. Δεν έχω κάτι να προσθέσω για το Deep Space 9, το οποίο κατά έναν περίεργο τρόπο άντεξε 6 ολόκληρα χρόνια. Από το 1993 μέχρι το 1999. Έχουν αλλάξει τα πράγματα, έχουν βγει πολλές ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Αλλά γενικότερα δεν είχε τίποτα. Αντιθέτως, αυτό που ακολουθεί, το Voyager, ήταν πολύ καλύτερο από το Διαστημικό Σταθμό 9, το Deep Space 9. Αυτό πήγε 1995-2001, δηλαδή. Και αυτό κράτησε. Και αυτό κράτησε 6 χρόνια. Έχει το κοινό του πια. Έχουν οι Trekkies. Ναι, έχουν εξαπλωθεί. Έχουν συνέδρια κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο συνέδρια, μεγάλα συνέδρια. Δίνονται και όχι μόνο και αλλού. Με τους ήρωές τους, τους αγαπημένους. Ναι, είναι. Άλλος δίνεται Spock, άλλος δίνεται. Και πάμε στην τελευταία, 2001-2005. Που να πούμε ότι πηγαίνουν οι ηθοποιοί ίδιοι. Οι ίδιοι ηθοποιοί πάντα. Και συμμετέχουν σε αυτά. Είναι το Star Trek Enterprise που ήταν αυτό που ουσιαστικά το έκλεισε. Mm-hmm. Έκλεισε τη σειρά προς στιγμή. Γιατί μετά είχαμε τις ταινίες. Mm-hmm. Έτσι, πολλές ταινίες. Είχαν αρχίσει νωρίτερα οι ταινίες, αλλά πολλές ταινίες. Ναι, πολλές ταινίες. Έχουμε την αρχική σειρά του 79, η πρώτη ταινία, η περίφημη Star Trek, η ταινία έτσι είχε ονομαστεί. Ναι. Και από εκεί και μετά μπορούμε να το χωρίσουμε σε αρχική σειρά, δηλαδή πήγε μέχρι το 91 περίπου. Μετά είχαμε η επόμενη γενιά και είχαμε και την επανεκκίνηση, όπως λέγεται, που φτάσαμε πλέον μέχρι πρόσφατα, δηλαδή μέχρι το 2016, και ήδη ετοιμάζονται καινούργιες. Ναι, και ετοιμάζονται καινούργιες. Άλλες δύο καινούργιες. Είχαμε λοιπόν 7 Δεκεμβρίου του 1979 κυκλοφορεί το Star Trek η ταινία, The Movie. Star Trek The Movie. Και αυτό ο τίτλος για να ξεχωρίσει από ναι, την για σειρά. Ότι, εντάξει, ναι, αυτό είναι. Και για μένα η καλύτερη ταινία αυτή τη πρώτη περίοδου. Τη πρώτη περίοδου. Μαγνογραφική μεταφορά. Είναι η οργή του Καν. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη, ναι, ταινία της σειράς, η οποία βγαίνει 3 χρόνια μετά, το 82, και βγαίνουν και σε καλό χρονικό διάστημα. Δηλαδή, παίρνουν αυτό το χρόνο, τα 1-2 χρόνια που χρειάζεται, ας πούμε, ναι, να γίνουν. Δεν απομακρύνονται πολύ η μία από την άλλη. Το Αναζητώντας τον Σποκ το 84, η Επιστροφή στο Παρόν το 86, τα τελευταία σύνορα το 89. Όπου εδώ είναι η ταινία, οι δύο προηγούμενες, μάλλον από το 3, το Αναζητώντας το Σποκ και το Επιστροφή στο Παρόν, το σκηνοθετεί ο Λέοναρντ Νιμόι, ένας ήρωας δηλαδή.
Γυρνάει πίσω από την κάμερα. Ναι. Της πρώτης σειράς. Γυρνάει πίσω από την κάμερα. Γυρνάει πίσω από την κάμερα. Συμμετέχει και ως και την πέμπτη ταινία, τα τελευταία σύνορα, την συνοθετεί ένας άλλος κεντρικός ήρωας, ο William Shatner. Mm-hmm. Και αυτός εδώ παίρνει σε ένα άλλο ρόλο. Αλλά είπαμε, για μένα προσωπικά, η οργή του Καν σε αυτή την περίοδο είναι η καλύτερη. Και το 1991 αυτή η πρώτη περίοδο κλείνει με τον Άγνωστο Κόσμο. Και είναι οι 6 ταινίες οι οποίες στηρίζονται στην αρχική σειρά. Ακριβώς. Ακριβώς. Μετά είναι η επόμενη γενιά και εκεί να αναφέρεις κάποια πράγματα. Ναι, είναι η επόμενη γενιά που έχει το Star Trek Generations το 1994, το First Contact το 1996 και την Εξέγερση το 1998. Αυτές οι δύο έχουν τον ίδιο συνοθέτη, τον Jonathan Frakes. Και το Nemesis, που επίσης το Nemesis νομίζω ότι είναι από οι καλύτεροι από αυτές, προσωπικές πάντα οι εκτιμήσεις, έτσι. Ναι, βέβαια, καθένας μπορεί να κάνει επιλογή. Και πάμε στην επανεκκίνηση πλέον. Ναι, και πάμε μετά στο τελευταίο της επανεκκίνησης, το οποίο είναι το Μάιο του 2009 και το Star Trek Into Darkness. Είναι Star Trek και Star Trek Into Darkness. Είναι και τα δύο J.J. Abrams. Είναι και οι δύο τα J.J. Abrams. J.J. Abrams, ο οποίος έχει κάνει καριέρα σε πολύ γνωστές σειρές τηλεοπτικές. Πετυχημένες όλες. Πετυχημένες. Γι' αυτό και του δίνει το OK Studio να πάρει. Και του δίνουν πλέον μεγάλα. Και μεγάλα budget. Μεγάλα, ναι, γιατί αν δούμε λίγο και τα budget, το πώς ξεκίνησε η τηλεοπτική σειρά. Τι budgets έχουμε πλέον σε αυτές τις χρονιές. Ναι, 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 όχι. Εντάξει, είναι η μέρα με τη νύχτα, έτσι. Μα το είπαμε ότι είναι χαρακτηριστικό. Δηλαδή, όποιος δει το πρώτο επεισόδιο του Star Trek, το οποίο επαναλαμβάνω υπάρχουν στο Netflix, όποιος δει το πρώτο επεισόδιο του 66, μπορεί να βάλει τα γέλια και μπορεί να μην θέλει να το δει. Δεν είναι. Αλλά θέλω ειδικά, να παρακαλέσω τους φίλους που θα το κάνουν αυτό, τους νεότερους που δεν το έχουν δει, να το προσπεράσουν αυτό. Και να μείνουν στο story. Ναι, αυτό ήθελα να πω, γιατί ιδιαίτερα τα νεότερα παιδιά, τα οποία έχουν μάθει, γιατί έτσι είναι, σε έναν άλλο είδους κινηματογράφο. Εμείς τώρα, ας πούμε, τα είδαμε σε ασπρόμαυρη τηλεόραση. Δηλαδή, οκ, δεν ήταν και τόσο βασικό. Ήταν έγχρωμα ή ναι. Ναι, ήταν, ναι, αλλά εμείς τα είδαμε σε ασπρόμαυρη τηλεόραση. Τώρα, δεν είχε έρθει η έγχρωμη τηλεόραση στην Ελλάδα. Πολύ μετά. Δεν τα είδαμε. Οπότε οι εκρήξεις δεν ήταν απλά εκρήξεις, έπρεπε να συμμετείχεις και εσύ με τη φαντασία σου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά. Και οι Trekkies είπαμε ότι κάνουν διάφορα φαν. Έτσι ονομάζονται οι οπαδοί, ας πούμε, από το Star Trek, και γίνονται και συνέδρια, συναντήσεις κάθε χρόνο στις ΗΠΑ. Ντύνονται σύμφωνα με τους ήρωές τους, τους αγαπημένους τους. Υποδέχονται εκεί τους ηθοποιούς οι οποίοι παίζουν στη σειρά. Και βέβαια το κλου είναι να εμφανιστεί κάποια στιγμή στο συνέδριο ο αρχικός ήρωας, έτσι, ο William Shatner, ο ηθοποιός, που πολλές φορές κάνει την έκπληξη και πηγαίνει ακόμη. Ο Spock, είπαμε, δεν είναι εν ζωή πλέον, αλλά και άλλοι ηθοποιοί από την αρχική σειρά, όταν εμφανίζονται, επειδή είπαμε είναι cult πλέον η κατάσταση, ο θαυμασμός είναι υπέρμετρος σε σύγκριση με τους νεότερους ηθοποιούς που έπαιξαν τους χώρους. Είπαμε, αυτά γίνονται Αμερική και στην Ελλάδα γίνονται πράγματα. Υπάρχει μια σελίδα, μια σελίδα στο Facebook, την οποία μπορείτε να την ακολουθήσετε. Δεν είμαστε πολλά μέλη. Σε αυτή τη σελίδα που είμαι εγώ τουλάχιστον, δεν είμαστε πολλά μέλη. Αν δουν τη σειρά, πιστεύω ότι θα αυξηθούν τα μέλη. Okay. Υπάρχει, κυκλοφόρησε για λίγο καιρό στην Ελλάδα ένα περιοδικό, ένα φάνζιν, όπως το λέγανε, των οπαδών του Star Trek, Trekkies, κατά τη διάρκεια του 1990. Κάποια στιγμή νομίζω ότι είχα ένα αντίτυπο του περιοδικού. Δεν είχαν κυκλοφορήσει πολλά. Δεν είχε κυκλοφορήσει όχι και πολλά αντίτυπα. Δεν είχαν κυκλοφορήσει και πολλά σε. Περιοδικό είχε ευρεία κυκλοφορία. Να είχαν βγει 4-5 τεύχη. Δεν πρέπει να είχαν παραπάνω. Και έσβησε μετά. Μπορεί και πιο λίγο. Αλλά δεν ξέρω που είναι αγνοήτη τύχη του αυτού του περιοδικού. Αν κάποιος το έχει και θέλει να μας το χαρίσει, ευχαρίστως να το κάνει που δεν μπορεί να το κρατήσει, θα γίνει ακόμα και, πιο. Τι μιλάμε, τι λόξα έχουν όλοι οι Trekkies να μάθουν όταν ασχολούνται με Star Trek, να μάθουν Klingon. Άλλο αυτό. Υπάρχει σωστά. Καλά και στον το είχα ξεχάσει εντελώς. Έχει βγει ολόκληρο λεξικό. Υπάρχει ακόμα, υπάρχει online. Να πούμε ότι είναι η κλασική εχθρή. Στη διάρκεια των επεισοδίων, οι Klingon είναι μια φυλή η οποία είναι καθαρά πολεμοχαρής, είναι εχθρική, έχουν τις κόντρες τους και με τους Βουλκάνιους και με τους Γήινους και γενικότερα είναι τα κακά παιδιά στο διάστημα εκεί πέρα. Διαφέρουν και τα διαστημόπλοιά τους κατά κάποιο τρόπο σχεδιαστικά και είναι κάπως τερατόμορφοι όταν εμφανίζονται. Είναι με ανθρώπινη μορφή, αλλά θυμίζουν λίγο τέρας, έχουν κάποια εξογκώματα στο δέρμα, κάτι
Ναι, οι Klingons έτσι λοιπόν, επειδή χρησιμοποιούν ειδική γλώσσα. Με πολλά σύμφωνα. Με πολλά σύμφωνα κτλ. Σαν φιλανδικά είναι, σαν νορβηγικά, κάτι τέτοιο έφτασαν είναι. Έφτασαν οι οπαδοί να φτιάξουν ακόμη και το λεξικό τους και να υπάρχει αλφάβητο κανονικά και να μιλούν μεταξύ τους κλιγκονικά και βέβαια να μην τους καταλαβαίνει και, κανείς, αν δεν γνωρίζει. Πρέπει, να, πρέπει να το βάλουμε για να το κλείσουμε το Star Trek Discovery, mm-hmm. το οποίο είναι το τελευταίο, είναι απλέον. Είναι της Netflix, του, όχι το, δεν είναι το Netflix, συγγνώμη. Το Netflix την έπαιξε, δεν ήταν η παραγωγή δικιά του. Η οποία όμως οι δύο σεζόν, οι τρεις σεζόν νομίζω ότι πήγαν αρκετά καλά. Από εκεί και μετά όμως έκανε μια πολύ μεγάλη κοιλιά. Εν πάση περιπτώσει, συνεχίζεται και φέτος τέταρτη σεζόν. Η οποία εδώ τώρα έχουμε μια. Το διαστημόπλαιο δεν λέγεται Enterprise πια. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Και το Red Alert έγινε Black Alert. Έγιναν κάποια πραγματάκια μέσα. Έχουμε γυναίκα κυβερνήτη η οποία όμως λίγο μετά ξαναμπαίνει ένας άντρας, τέλος πάντων, να μην κάνουμε spoilers σε όποιος θέλει να τη δει. Και γιατί προσθέτει, είπαμε σταδιακά, είχαμε Ρώσους, είχαμε έγχρωμους, είχαμε από όλες τις φυλές το Ασιάτες κτλ. Μετά είχαμε, μετά προσθέθηκε ανδροειδές. Mm-hmm. Είχαμε και εξωγήινο, προσθέθηκε τον Σποκ, προσθέθηκε το ανδροειδές. Τώρα είναι non-binary, έχει άτομα δηλαδή τα οποία δεν προσδιορίζονται το φύλο τους. Επηρεάζεται η σειρά από τα όσα συμβαίνουν στην κοινωνία και είναι, δεν ξέρω, αλλά εδώ τώρα αυτό σηκώνει και μια συζήτηση, δηλαδή τι, το ότι το Star Trek καθόρισε εξελίξεις και τώρα οι σειρές φαίνεται να επηρεάζονται από τις εξελίξεις. Ναι. Νομίζω είναι πάντα επηρεάζονται, αλλά σίγουρα η αρχική σειρά καθόρισε πραγματικά τις εξελίξεις, διότι όπως είπες και εσύ πριν, στο να ξεκινάς τηλεοπτικό επεισόδιο, επεισόδια, σειρά επεισοδίων να παίζουν για 3 χρόνια και να δείχνεις να συνεργάζονται Ρώσος, Ασιάτης, Μαύροι, όλοι αυτοί, εξωγήινος, όλοι αυτοί. Αυτό είναι ένα σοκ. Βρίσκονται σε μία γέφυρα ενός διαστημοπλοίου. Μιλάμε για τις ΗΠΑ. 66-67 είναι ένα σοκ. Μιλάμε για τις ΗΠΑ. Έχει πολιτείες των ΗΠΑ που έχουν ξεχωριστεί το χώρο για να πίνουν νερό οι Μαύροι. Να δεν μην απαγορεύεται η είσοδό σου στα λεωφορεία. Είναι όλο το φιλετικό σε έξαρση. Να στα μπαρ να μην τους δέχονται, να εξυπηρετούνται από άλλες τράπεζες κτλ. Δηλαδή είναι όλο το σκηνικό δεν πολύ είναι, περίεργο είναι... για να βάζεις υπεύθυνη επικοινωνίας στη γέφυρα ενός αστρόπλιου μια μαύρη γυναίκα. Και μαύρη και γυναίκα. Και μαύρη και γυναίκα. Αξιωματικό. Ναι, χαρακτηριστικό είναι ότι στη NASA, στις αποστολές της NASA, οι γυναίκες είχαν τρίτο-τέταρτο ρόλο. Δεν ήταν, από αυτές που, και αν θυμάμαι καλά, μια γυναίκα είχε ξεχωρίσει σε μια γυναίκα μαθηματικός ήταν σε μια ομάδα η οποία προχώρησε και έναν κώδικα. Είχε γίνει και ταινία. Δεν είχε γίνει και ταινία. Πραγματική αλλά ιστορία. Είναι, ναι. Πρόσεξε, είναι μια φωτεινή εξαίρεση Φοβερό. Στον κανόνα εκείνη τη εποχή. Και πέρασε πολλά βέβαια η ίδια. Βεβαίως. Και έρχεται αυτή η σειρά να βάλει πολλά πράγματα μαζί και φαντάζομαι ότι όλοι αυτοί. Όλοι αυτοί τέλος πάντων οι ρατσιστές, οι φιλετιστές, όλοι αυτοί τέλος πάντων έπαθαν ένα πολύ ισχυρό σοκ από αυτή τη σειρά και φαντάζομαι ότι κάποιοι τη θεωρούσαν και κομμουνιστική σειρά. Είμαι απολύτως σίγουρος. Νομίζω ότι ο Ρόντενμπερι πραγματικά θριάμβευσε με όλο αυτό που ακολούθησε και ζούμε μέχρι σήμερα. Το τελικό, κλείνοντας για το Star Trek, γιατί δεν έχουμε το χρόνο και πρέπει να πάμε στο Star Wars. Όχι, θα τα πούμε με ησυχία μας. Θέλω να πούμε το εξής, ότι το δυνατότερο στοιχείο όλων στη σειρά αυτή, από όλα τα άλλα στοιχεία, είτε λέγονται σκηνικά, είτε λέγονται ηθοποιοί, είτε λέγονται. Από όλα αυτά είναι η πλοκή της. Οι ιστορίες, αυτοί που έγραφαν τις ιστορίες, έχουμε ιστορίες με φιλοσοφικό υπόβαθρο, έχουμε με αναζητήσεις όπου πραγματικά πρώτη φορά στην τηλεόραση έβγαιναν μέσω μιας τηλεοπτικής σειράς και μάλιστα science fiction σειράς, που είναι το θέμα μας τώρα. Στα δύο αυτά podcast που κάνουμε. Και αυτό είναι και το πιο δυνατό στοιχείο. Θα με καταλάβουν οι φίλοι ή τα νεότερα παιδιά που θα δουν πρώτη φορά την αυθεντική σειρά. Παρουσιάζεται ο δεύτερος εαυτός του Captain Kirk, συνομιλεί με τον εαυτό του, γίνεται κακός. Είναι πολλά πράγματα τα οποία δεν χρειάζεται να κάνουμε spoiler. Θα τα δουν. Δόξα τω Θεώ, δημιουργήθηκαν 79 επεισόδια, 80 μαζί με το pilot που ήταν, είπαμε άλλωστε, ο οποίος αρχικά, στο πρώτο επεισόδιο που κάνει τον Captain Kirk. Και νομίζω ότι όχι απλώς θα το απολαύσουν, αλλά θα γίνουν και αυτοί πολύ σύντομα στη μεγάλη οικογένεια, θα ανήκουν τον Trekkies. Αυτό τους διαβεβαιώνω από τώρα. Κάθε τρεις και λίγο κάνετε εγγραφή στο κανάλι του Samos Time στο YouTube και κλικ στο καμπανάκι για να παίρνετε έγκαιρα τις ειδοποιήσεις για τα podcast που ανεβάζουμε.
κάθε 3 και λίγο. Μας ακούτε μέσα από το κανάλι μας του Samos Times στο YouTube, μέσα από τη σελίδα του Samos Times στο Facebook και μέσα φυσικά από το samostimes.gr. Κάθε 3 και λίγο με τον δημοσιογράφο Μιχάλη Σβανιά. Και πάμε στην... στο άλλο εμβληματικό φιλμ που η σειρά, τέλος πάντων, δηλαδή ενώ αυτή ήταν κινηματογραφική ταινία, έγινε κινηματογραφική σειρά πραγματικά. Κάτι το καταπληκτικό. Νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο franchise. Μαζί με το James Bond. Ναι, μαζί με το James Bond. 25-26 ταινίες. Είναι το μεγαλύτερο franchise. Είναι, ναι, σαν franchise δεν το συζητάμε. Είναι ανώτερο και από James Bond και από οτιδήποτε. Αν πούμε στον franchise ότι μέσα έχουμε και τα προϊόντα που πολλούνται και όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει όλα αυτά τα χρόνια. Να πούμε ότι η πρώτη ταινία προβάλλεται στο κινηματογράφο το 1977 και είναι αυτό που λένε οι Αμερικάνοι στο box office instant hit. Είναι άμεση επιτυχία. Ναι. Εδώ δεν έχουμε Star Wars original series. Παίζουμε 3 χρόνια, αλλά δεν έχουμε αυτό που θέλουμε στο τηλεοπτικό κοινό. Δεν κάνει κλικ αμέσως κτλ. Εδώ έχουμε, παίζει, αμέσως γίνονται ουρές στους κινηματογράφους. Και το έχει ανοίξει την πόρτα για την επιτυχία του Star Trek. Έτσι, mm-hmm. Δεν το συζητάμε. Του έχει ανοίξει την πόρτα για την επιτυχία το Star Trek. Που παίζουν, ο άνθρωπος πλέον έχει πατήσει στο διάστημα. Είμαστε σε μια εποχή όπου τα πράγματα τρέχουν ραγδαία. Δεν υπάρχει πολύ μεγάλη. Υπάρχει μια ταχύτητα για την εποχή εκείνη. Έτσι, γιατί πάλι σε σχέση με το σήμερα είναι αργές οι ταχύτητες των όσων συμβαίνουν. Έχει προηγηθεί το βιβλίο του Χέμπερ, το Dune. Το Dune, το περίφημο. Το περίφημο, το οποίο έχει, σαν βιβλίο είχε προξενήσει αίσθηση. Και δεν ξέρω αν ο Λούκας σίγουρα θα επηρεάστηκε από αυτό. Σίγουρα θα επηρεάστηκε από αυτό ο Λούκας, γιατί το περιβάλλον του Star Wars, οι πλανήτες, όλα αυτά, θυμίζουν πολύ... Θυμίζουν αρκετά. Θυμίζουν πολύ το Dune. Σίγουρα έχει επηρεαστεί. Βέβαια, η μεγαλύτερη επιρροή... Καταρχήν να πούμε ότι όλοι αυτοί είναι μια παρέα. Και όταν λέω όλοι αυτοί, δηλαδή αυτοί που ξέρουμε τα μεγάλα ονόματα σήμερα, Μάρτιν Σκορτσέζε, ο Τζορτζ Λούκας, ο Στίβεν Σπίλμπεργκ, ο Φράνσις Φορντ Κόπολα, ο αποθνίσκων πλέον εδώ και αρκετά χρόνια, Σέρτζιο Λεόνε. Αυτοί οι περισσότεροι είναι ιταλικής καταγωγής, οι οποίοι ζουν στην Αμερική. Όλοι αυτοί όμως είναι μια παρέα. Και όταν εννοώ παρέα, βρίσκονται μεταξύ τους. Παρέα, παρέα. Συζητάνε κανονική όμως, όχι μια κάνε φορά παρέα, το χρόνο. Όχι, αράζουν στο σπίτι του Τζορτζ Λούκας. Τους καφέδες τους και είναι, τρώνε μαζί. Είναι στην ίδια σχολή τρεις από αυτούς. Και συζητάνε, ξέρεις, σκέφτομαι να κάνω αυτό. Π.χ. ναι. Ο Σπίλμπεργκ τότε, γιατί είμαστε στην ίδια περίοδο μέσα και τις 70, τα σαγόνια του Γαρχαρία. Άλλοι γελάνε, άλλοι του λένε προχώρωτα, άλλοι... Είμαστε για γέλια. Υπάρχει η χαρακτηριστική ευκαιρία που όταν τους έδειξε ο Λούκας το όταν τους είπε ο Λούκας το σενάριο της ταινίας, όταν τους έδειξε μάλλον στην αρχή κάποια πράγματα από την ταινία. Να το προσχέδιζε την ιδέα. Ναι, που ναι. Με, του πάνε... Ναι. Εντάξει. Πατάτα του λένε, έστα. Άσε ρε, τι κάνουμε. Και έχει προηγηθεί... Τι ασχολείσαι ρε, του λένε με αυτά. Checks με κάποιο κωδικό ταινίας της μικρής φαντασίας του Λούκας πολύ νωρίτερα. Ναι. Έχει φτιάξει μια πολύ καλή, αρκετά καλή επιστημονικής φαντασίας. Αλλά έχει αυτό. Καμία σχέση με το Star Wars. Καμία σχέση, όχι. Είναι... Και το νεκράζανε. Του λέγανε και μάλιστα. Και δεν θυμάμαι ποιος του είχε πει και όλα τα χαρακτηριστικά του. Λέει, γιατί ξεκίναγε λίγο απότομα. Και ήταν και ουσιαστικά ο εμπνευστής των γραμμάτων στην αρχή που φεύγουν. Που του λέει, εντάξει τώρα, αλλά βάλε ένα intro στην αρχή. Θα σου πω τώρα γι' αυτό. Να καταρχήν να πούμε, επειδή τώρα εμείς πετάμε ονόματα, επειδή τα ξέρουμε, ναι. Ο Λούκας κτλ. Εάν έχουμε Ρότεμπερι. Στην περίπτωση του Star Trek Original Series και ό,τι ακολούθησε μετά, δηλαδή ο δημιουργός Gene Roddenberry, όπως είπαμε και πριν, οι στάρτες του διασκορπίστηκαν στο διάστημα, εδώ έχουμε George Lucas. Αυτός είναι ο δημιουργός, αυτός συλλαμβάνει την αρχική ιδέα, το συζητάει με τους φίλους του Spielberg κτλ. Και προχωράει. Η πρώτη ταινία λοιπόν προβάλλει το 1977. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι τίτλοι που δίνονται στην πρώτη τριλογία. Και ξεκινάει, έχει πολύ πλάκα, διότι ενώ είναι τριλογία και είναι η πρώτη ταινία της σειράς, ξεκινάει ότι είναι επεισόδιο τέταρτο. Είναι μια πρώτη έκπληξη για τους θεατές που πρώτη φορά μπαίνουν μέσα στη σκοτεινή αίθουσα και βλέπουν. Λέει τώρα, τέταρτο, τι χάσαμε, πού είναι το τρίτο. Κάπως έτσι. Θα εξηγήσουμε αργότερα τι συνέβη. Λοιπόν, επεισόδιο τέταρτο, η πρώτη ταινία. Τίτλος A New Hope, μια νέα ελπίδα. Δεύτερη ταινία έρχεται το 83 χρόνια μετά, λόγω και της μεγάλης επιτυχίας προσπάθησαν να. Τρέξουν κάπως εκεί το στούντιο στα γυρίσματα. The Empire Strikes Back, η αυτοκρατορία αντεπιτίθεται. Χαμός πάλι εκεί. Και η τελευταία αυτής της τριλογίας σειρά, Return of the Jedi, η επιστροφή των Jedi, 1983, τρία χρόνια μετά. Δηλαδή, ανά τρία χρόνια
έφτιαχνε και την ταινία της πρώτης τριλογίας, να το πω έτσι. Τώρα, ναι, επειδή πες για τα γράμματα τα οποία φεύγουν στην αρχή και κάνουν την πρώτη αφήγηση και σε βάζουν στο παραμύθι. Είναι δηλαδή η αρχή ενός παραμύθιου. Είναι Galaxy Far Far Away. Μια φορά και έναν καιρό αυτό το έχει μεταφέρει στο διάστημα. Διότι όντως είναι ένα παραμύθι όλο αυτό. Έχουμε πριγκίπισσα, έχουμε τους κακούς, έχουμε αυτοκράτορα, έχουμε. Είναι μεταφορά στο διάστημα ενός παραμύθιου. Τα γράμματα τώρα που φεύγουν, όπως και το μεγάλο γαλαξιακό διαστημόπλιο του αυτοκράτορα που μεταφέρει εκεί τους στρατούς του και όλα αυτά, που η κάμερα είναι από κάτω και ταξιδεύει ώστε να σου αφήσει να εννοηθείς ότι αυτό είναι κάτι το τεράστιο. Εδώ είναι Κιούμπρικ. Ναι. Είναι ο μεγάλος Κιούμπρικ, όπου όταν βλέπουν το 68, το είπαμε και την πρώτη φορά, το 2001 Οδύσσια του Διαστήματος, είναι μέσα στην αίθουσα Σπίλμπεργκ, Λούκας και Σία, βγαίνουν οι πιτσιρικάδες, βγαίνουν από την αίθουσα, επαναλαμβάνει μέσα στο 1968, ίσως η κορυφαία ταινία όλων των εποχών, που εδώ δεν έχουμε ούτε πυροβολισμούς, ούτε λέιζερ, ούτε ήχου στο διάστημα, ούτε τίποτα. Και μάλιστα τα πρώτα 20 λεπτά είναι χωρίς καν διάλογο. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο, η υπόθεση Οδυσσία του Διαστήματος. Το βλέπουν, βγαίνουν εκστασιασμένοι, πραγματικά εκστασιασμένοι από τον κινηματογράφο και μιμούνται πολλά πράγματα που έχουν δει σε αυτή την ταινία. Έτσι λοιπόν, τα γράμματα που φεύγουν σε αφήγηση στις αρχές των πρώτων αυτών τριών ταινιών και χρησιμοποιείται και αργότερα βέβαια αυτό το τρικάκι, το τρίκ, το κολπάκι αυτό, είναι ο Κιούμπρικ, ο οποίος έχει βάλει την κάμερα κάτω από το Discovery, είναι το διαστημόπλιο το δικό του, στη δική του ταινία στην Οδύσσια που ταξιδεύει για το Δία, όπου την βάζει από κάτω και σιγά σιγά φεύγει αυτό και μαζί γίνεται όντως το τεράστιο, ναι, το μήκος δηλαδή του διαστημοπλίου. Άρα το έχουν πάρει από εκεί αυτό και με τα γράμματα και με τα διαστημόπλια. Ο Τζορτζ Λούκας μιμείται τον Στάνλι Κούμπρικ. Ναι, σαφώς είναι ξεκάθαρο. Ξεκάθαρο, έχει επηρεαστεί. Είπαμε πριν και για τους πλανήτες, για το και πολλά άλλα, τα πλανητικά συστήματα που γενικά μοιάζει, ας πούμε, με το Ντιούν. Είπε πριν ένα ωραίο. Έχει πριγκίπισσα εδώ η οποία φοράει Μπικίνι, έτσι, είναι μια κατάσταση. Είναι μια κλασική φαντασίωση πλέον για όσους ασχολούνται με τα sci-fi, ας πούμε. Το έχει φύγει, φύγει ο ηθοποιός που έπρεπε τώρα, έχει φύγει. Θα τα πούμε, θα το δούμε αυτό λιγάκι, γιατί είναι. Βέβαια είναι πολλές ταινίες, έτσι. Αλλά οτιδήποτε, να εξηγήσουμε γιατί λέει 4-5-6. Ναι. Ο ίδιος μετά τις συνεντεύξεις του λέει ότι το όνειρό μου είναι να κάνω 9 ταινίες. Και μάλιστα όταν το πρωτοείπε αυτό, λένε τώρα μεγάλε 9 ταινίες. Δηλαδή, ας κάνουμε μια να δούμε. Κάνουμε την επόμενη να έρθουν τα λεφτουδάκια στα ταμεία του στούντιο και βλέπουμε μετά. Ναι. Τελικά τα κατάφερε, όχι απλώς τα κατάφερε. Βγήκαν και πολλές παράπλευρες μετά, ειδικές ταινίες κτλ. Τέλος πάντων, είναι οι ταινίες που γνωρίζουμε και έχουν τη σφραγίδα του Λούκας είναι 9 αυτή τη στιγμή. Ναι, μεν δηλαδή ξεκινάει με το επεισόδιο 4-5-6, όπως είπαμε. Δηλαδή το A New Hope, The Empire Strikes Back και το The Return of the Jedi. Αλλά μετά τι κάνει, κάνει prequel, πάει στην αρχή και μας δείχνει ότι είναι σε νεαρή, σε παιδική ηλικία οι ήρωες που παρακολουθήσαμε στο 4-5-6 και στο 7-8-9 μας κάνει τη συνέχεια. Γιατί το story είναι, τοποθετείται από το 32 Πουμουγού πριν από τη μάχη του Γιαβίν. Μέχρι το 35 Μουμουγού μετά τη μάχη του Γιάβιν. Έτσι. Και εξιστορείται η ζωή του Άνακιν Σκάιγουόκερ και το πώς από Τζεντάι. Και τα ονόματα είναι καταπληκτικά. Σκάιγουόκερ. Και πώς από Τζεντάι μετατρέπεται σε Σιθ με το όνομα Darth Vader. Δεν θα πούμε τι γίνεται παρακάτω, γιατί θα είναι spoiler. Εντάξει. Πάντως είναι ένα εκπληκτικό twist στην πρώτη, ένα γύρισμα καταπληκτικό στην πλοκή. Για τη σχέση πατέρα-γιου χωρίς να πούμε οτιδήποτε άλλο. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, πρόσεξε τώρα όμως. Χαρακτηρίζεται ως διαστημική όπερα και όχι ως ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Έχει υποθεί και αυτό, ναι. Γιατί επικρατεί, λένε, το ρομαντικό στοιχείο, όπως ας πούμε στις όπερες, το love story, έναντι των τεχνολογικών του Star Trek, να το πω έτσι, που είναι λίγο πιο αυτό. Έχει ρομαντικά στοιχεία και δραματικές επεισόδια, μάγες. Ναι, εντάξει. Με ερώτηση τα λοιπά, αλλά είναι κάτι άλλο αυτό. Και σε κάθε ταινία είναι αυτό που είπαμε, ότι αναγράφεται η πρόταση «A long time ago in a galaxy far, far away». Μια φορά και έναν καιρό, αλλά πλέον στο διάστημα. Εντάξει, ακολουθεί, λένε, από ό,τι λένε, ακολουθεί και λιγάκι τα μοτίβα της όπερας του Βάγνερ. Έχει πολλά ενδιαφέροντα και νομίζω ότι σε επίπεδο ανάλυσης μπορείς να πας σε πάρα πολλά επίπεδα. Και αν είχαμε την τηλεκίνηση στο Star Trek που ήταν καθαρά επιστημονικό, τότε έχουμε την τηλεπάθεια που και αυτό είναι μια εισαγωγή. Διακτηνισμό, οποία... τώρα που είχαμε στην αρχή σειρά. Ναι, είχαμε. Ναι, συγγνώμη, διακτηνισμό. Τηλεμεταφορά είχαμε στο Star Trek.
Τώρα εδώ έχουμε ατόμων και αντικειμένων. Τώρα εδώ έχουμε την τηλεπάθεια. Mm-hmm. Χρησιμοποιείται η τηλεπάθεια. Πολύ, πολύ. Εδώ. Το οποίο είναι όμως, χαρακτηριστικό των υποτών Jedi. Το οποίο όμως και αυτό είναι από τον Dune. Mm. Σωστά. Και αυτό από τον Dune είναι παρμένο. Είπαμε, έχουν δεν προηγηθεί είναι... αυτά. Έχουν προηγηθεί. Ναι, εγώ πραγματικά απορώ πώς δεν έγινε, πώς δεν αντιμετώπισε μηνύσεις για λογοκλοπές. Αυτό είναι προς διερεύνηση. Ο Τζορτζ Λούκας. Ίσως και να υπήρχαν φιλίες, μπορεί να υπήρχαν άλλα πράγματα. Ίσως και να αγοραστήκαν δικαιώματα, δεν ξέρω. Εντάξει, γιατί κάποια πράγματα είναι πολύ χτυπητά. Πολύ δεν ξέρω το σημείο αυτό, αλλά πολλές φορές μπορεί να είναι και πολύ απλά τα πράγματα, να ήταν απλώς φίλοι ο ένας να σέβονταν τη δουλειά του άλλου και να μην υπήρχαν προστριβές. Βέβαια, όταν ξεκινάει έτσι η σειρά, η πρώτη τέλος πάντων τριλογία, δεν έχουμε τα μεγέθη όσον αφορά τεράστια μεν επιτυχία, αλλά όχι τα μεγέθη σε εισιτήρια που έχουμε αργότερα. Ναι. Έτσι, όπως και τα χρήματα που έχουν δαπανηθεί, και φαίνεται αυτό στην πρώτη τριλογία, δεν είναι αυτά που δαπανώνται αργότερα. Δηλαδή, αργότερα όταν φτάνουμε πλέον να γυριστεί η τρίτη τελευταία σειρά, ας πούμε, το τι γίνεται μετά, δηλαδή τα επεισόδια 7, 8, 9, που είναι γυρισμένα τα πρόσφατα χρόνια, έχουμε ολόκληρες ομάδες, υπάρχουν και Έλληνες μέσα, σχεδιαστών οι οποίοι είναι στην έρημο, κάτω από σκηνές, και ο καθένας σχεδιάζει κάτι και ο επιτελής εκεί λέει ότι αποφασίζουμε να κάνουμε τα τελευταία, οι τελευταίες ταινίες. Ολόκληρος στρατός πια δουλεύει. Ναι, πλέον είναι Disney. Έτσι, δηλαδή έχουν πάει όλα στο στούντιο της Disney, η οποία επενδύει πάρα πολλά σε αυτό το franchise. Και βγάζει πάρα πολλά από αυτό το franchise. Για μένα η πρώτη τριλογία είναι ξεπέραστη. Η ομορφιά της, μπορεί να μιλάω και επειδή ήμουν πολύ νεαρός όταν τα είδα πρώτη φορά, αλλά γενικότερα να τα συγκρίνει κανείς και ξεφύγει λίγο από το θέμα των εφέ, διότι είναι πολύ πιο καλύτερα, βέβαια, το συζητάμε τα σημερινά εφέ που έχουν χρησιμοποιηθεί. Ναι, αλλά να πούμε όμως για κάτι άλλο, έχουμε ήχους. Έχουμε ήχους στο διάστημα. Έχουμε ήχους στο διάστημα. Δεν ισχύει, διότι ήχος δεν μεταδίδεται στο διάστημα, και έχουμε διάδοση ήχους. Αλλά εδώ τα τσου τσου. Όπως λένε αυτοί που δεν τα ακούγονται που δεν αρέσουν, είναι πολύ πιου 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 πιου. Αυτό είναι βέβαια για να κερδίσει τον θεατή. Έτσι. Είναι ένα τρίκ του Λούκας. Γνωρίζει πολύ καλά ότι δεν δηλαδή το ήχο στο διάστημα, αλλά έτσι. Και παίζει και με τα χρώματα. Με τα χρώματα με κόκκινα σπαθιά, άσπρα σπαθιά, μπλε σπαθιά. Έχουμε το φωτόσπαθο το οποίο είναι κάτι εκπληκτικό. Δεν το έχουμε ξαναδεί σε ταινία. Όχι. Το οποίο είναι όπλο που χρησιμοποιούν οι υπότες Τζεντάι, το οποίο αν δεν ξέρει το χρησιμοποιήσει είναι άκουσε επικίνδυνο. Κόβει. Σε σύγκριση με την τηλεπάθεια του άλλου ισχυρού. Όλο το franchise εκτιμήθηκε το 2020 ότι απέφερε 70 δισεκατομμύρια δολάρια. Είναι ασύλληπτα τα ποσά. 70 δισεκατομμύρια δολάρια. Είναι ασύλληπτα τα ποσά. Μιλάμε για προϋπολογισμούς χωρών ολόκληρων, κρατών, μέσα από μία ταινία. 70 δις. Και τι να πούμε, για κόμιξ, μιλήθηκαν κόμιξ, βιβλία, βιντεοπαιχνίδια. Σειρές ολόκληρες. Τηλεοπτικές σειρές. Εταιρείες πλέον χτίζουν την επιτυχία του στην εμπορική σε αντικείμενα από το Star Wars. Βλέπε Lego, βλέπε Playmobil, άλλες εταιρείες και πολλά άλλα. Ναι. Αλλά έχει μια ενδιαφέρουσα ιστορία το ότι εκεί που απευθύνθηκαν να φτιάξουν τα πρώτα, τις πρώτες φιγούρες που θα πολλούνταν στα παιδιά, όλες οι εταιρείες ήταν αρνητικές, οι μεγάλες της εποχής, Mattel και τα λοιπά. Και μια μικρή εταιρεία. Μια πολύ μικρή, η οποία. Είπε, OK, θα το κάνω εγώ και έγινε χαμός. Η οποία μάλιστα μετά δεν προλάβαινε. Γιατί τραγούσαν τα μαλλιά τους, βέβαια. Γιατί δεν προλάβαινε να. Η μικρή εταιρεία δεν προλάβαινε τις παραγγελίες. Τις πρώτες παραγγελίες δεν τις προλάβαινε δηλαδή. Και εδώ μπορούν να βρουν ντοκιμαντέρ οι φίλοι. Νομίζω στο Netflix είναι. Είναι μια σειρά που δείχνει τα παιχνίδια που μας μεγάλωσαν και δείχνει πώς. Όλη την ιστορία δηλαδή, πώς έγινε η όλη φάση με το Star Wars. Λοιπόν, αυτά είναι τα τηλεοπτικά. Υπήρχαν τα κινηματογραφικά, γιατί υπήρχαν και οι τηλεοπτικές σειρές που έγιναν. Εδώ έχουν περίπτωση κάποιες, πρώτα κινηματογράφες και μετά και η και κάποιες κινουμένων σχεδίων. Ναι. Δηλαδή δεν ήταν μόνο. Ενώ το Star Trek δεν έχει γίνει κινουμένο σχέδιο. Δεν έγιναν. Γίνανε άλλες οι οποίες το θυμήσανε, αλλά δεν έγινε το franchise ποτέ σε. Μερικές από αυτές τις σειρές είναι το Star Wars Πόλεμος των Κλώνων, το Star Wars Πόλεμος των Κλώνων πάλι ένα άλλα επεισόδια που συνεχίστηκαν, Star Wars Rebels, Star Wars Resistance και με εξαίρεση είπαμε κάποιες κινηματογραφικές, κατά κανόνα ήταν κάτι ξεχωριστό, δεν πατούσαν στα κινηματογραφικά. Και βεβαίως είπαμε ότι από ένα σημείο και μετά από το 12 το franchise το αγόρασε η Walt Disney πολλά λεφτά και πήρε το δικό του δρόμο με ίσως πιο επιτυχημένα απ' όλα το Mandalorian που, το οποίο δεν το έχω δει, οφείλω να πω, έχει όμως Baby Yoda μέσα
Και όσοι το έχουν δει έχουν να πούνε πολύ καλά πράγματα. Είπες για το... Γιόντα τώρα, ο δάσκαλος ας πούμε των Τζεντάι. Είναι καταπληκτικό το ότι είναι ένα πλάσμα νάνος στην κυριολεξία, ίσως και μικρότερος από νάνος σε μέγεθος. Πράσινο. Για να δείξει πράσινο, εξωγήινος βασικά. Με μητερά αυτιά και εδώ. Το οποίο μας δείχνει ότι μην δίνετε σημασία στην εμφάνιση. Δείτε ναι. τα χαρακτηριστικά του εγκεφάλου, τις σκέψεις, τη δύναμη της τηλεπάθειας, της τηλεμετακίνησης, όλα αυτά βρίσκονται σε αυτό το μικρό άχαρο πλασματάκι. Και αυτό περνάει διάφορα μηνύματα. Λοιπόν, και επειδή ο χρόνος... Αγαπήθηκε πάντως από μικρούς και μεγάλους. Ναι. Αγαπήθηκε τρελά η όλη σειρά. Ναι. Ο χρόνος τρέχει όμως πάρα πολύ και εμείς control must learn control που λέγει ο Γιώργος. Να πούμε και το πιο χαρακτηριστικό όλων. Την περίφημη αναπνοή του Darth Vader μέσα από τη στολή του. Που πραγματικά έγινε φιάλτης στα μικρά παιδιά που παρακολούθησαν την ταινία. Και το άλλο είναι ότι η φωνή ανήκει στον Earl Jones, αυτόν τον πολύ μεγάλο ηθοποιό. Τον έγχρωμο. Ναι. Τον έγχρωμο, ο οποίος μέχρι σήμερα έχει δώσει τη φωνή του στο application για το CNN. Όταν στο κινητό σου κατεβάσεις το application για να παρακολουθήσεις ειδήσεις από το CNN, ξεκινώντας, είναι η φωνή This is CNN. Είναι η φωνή του Earl Jones που είναι η φωνή του Darth Vader στην αρχική λοιπόν, ταινία. Οι κύριοι χαρακτήρες, είναι Luke Skywalker, τον έχουν παίξει πάρα πολύ, νομίζω ο πιο χαρακτηριστικός είναι ο Mark Hamill. Περιπατητής του ουρανού, αν μεταφράσουμε το όνομα. Ο Λουκάς. Είναι ο Mark Hamill ο πιο... Ο οποίος εμφανίζεται και στην τελευταία. Ναι, και στην τελευταία. Το Han Solo, τον οποίο τον έχει παίξει ο Harrison Ford και ο Alden Ehrenreich. Φυσικά, όταν λέμε Han Solo, στο μυαλό μας έρχεται ο Harrison Ford, ο οποίος δεν ήταν για να παίξει εκεί, αλλά, γιατί εκείνη την εποχή έκανε και άλλα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δόξα ο Θεός έπαιξε και είμαστε μια χαρά. Την πριγκίπισσα Λέια, την οποία την παίξαν τέσσερις, η Aiden Barton, η Carrie Fisher, η Billy Lord και η Evil Dayla. Η χαρακτηριστικότερη ρόλο είναι η Carrie Fisher. Είναι η Carrie Fisher, έτσι. Darth Vader, που είπαμε για τον James Earl Jones, που δεν τον ποτέ, βλέπουμε ποτέ. Δεν τον παίζουμε, είναι η φωνή απλώς. Είναι η φωνή και είναι ένα στάτους που έχει ο Αλλά όταν Vader. Αργότερα βλέπουμε ηθοποιούς να παίζουν, γιατί βλέπουμε κάποια στιγμή φεύγει το περίφημο κράνος από πάνω, είναι ο Hayden Christensen, David Prowse από το 4 έως το μετά και βέβαια Spencer, και ο Spencer Wilding και Daniel Νάμπρου στο Rogue One. Λοιπόν, τώρα είχαμε τον Anakin Skywalker, τον έπαιξε ο Jake Lloyd, ο Hayden Christensen, ο Sebastian Shaw και ο Matt Lander φωνή. Φωνή εννοούμε δηλαδή ότι κάποια στιγμή είχε κάποια... Στον πόλεμο των κλόνων αυτό, ναι. Obi-Wan Kenobi. Από τους αγαπημένους ήρωες, εμβληματικός ο Alec Guinness στην πρώτη σειρά, δεν το συζητούμε. Μέγας Άγγλος ηθοποιός, Sir Alec Guinness βέβαια. Σεξπηρικός ηθοποιός, ο οποίος αναλαμβάνει το ρόλο του μέντορα, στο πούμε έτσι. Ο Adam Driver έκανε όνομα με τα τελευταία Star Wars, ο Kylo Ren. Πολύ με ενδιαφέρον χαρακτήρας ο Kylo Ren, που όχι τόσο πολύ της Rey που την παίζει Daisy Ridley, δεν ξέρω, δεν με ενθουσιάσε πάρα πολύ. Νομίζω ότι δεν είχε βάθος, καλά έπαιζε, αλλά νομίζω ότι δεν είχε το βάθος που είχαν οι άλλοι χαρακτήρες, σε πάση περιπτώσει. Και Τσουμπάκα, μια εκπομπή μόνο του, ο Τσιούι. Απίθανος. Ψηλός, πάνω από 2 μέτρα. Πέθανε πρόσφατο ο ηθοποιός. Ήταν πίσω από αυτό το τεράστιο κουστούμι. Και να πούμε ότι συνεννοείται με γρηλίσματα, έτσι. Ναι, δεν υπάρχει διάλογο, δεν υπάρχει κάποια γλώσσα. Αλλά βέβαια ο Χάρισον Φόρντ καταλαβαίνει το τσιούλι τα μιλάει. Ο Γιόντα, Φρανκ Γκος και Τόμ Κέιν στη συνέχεια. Ο αυτοκράτορας Ντάρθ Σίντιους Παλπάτιν, όπως λεγόταν. Ιαν Μακντάιραντ, Μάρτζορι Ίντον, Κλάιβ Ρεβίλ και Ιαν Άμπερ Κρόμπι. Είναι αυτοί που κατά καιρούς τον έχουν υποδηθεί. Ο Μπόμπα Φετ είναι και αυτός ένας χαρακτήρας της σειράς. Ο Τζάμπα Δε Χατ, όπως είναι το όνομα του, Τζάμπα Χατ. Ο Τζάμπα Χατ, αγαπάμε Τζάμπα Χατ γιατί μας δίνει τη σκηνή με την πριγκίπισσα Λέια, με την αλυσίδα κολάρο, μπικίνι, η πριγκίπισσα Λέια, γι' αυτό νομίζω. Η Πάτμε Αμιντάλα, που παίζει η Πόρτμαν και αυτό νομίζω, και αυτή είναι ένας ενδιαφέρον χαρακτήρας που μας δίνεται. Έχουμε και ο Liam Neeson πέρασε. Βέβαια. Από εδώ έκανε τον ένα χαρακτήρα εδώ στα τελευταία. Τζεντάι και αυτός. Ναι, ο Σάμουελ Τζάκσον πέρασε και αυτός από εδώ. Κρίστοφερ Λί. Κορυφαίοι ηθοποιοί έχουν περάσει από την σειρά. Έκανε τον κόμι Ντούκου. Δεν το συζητάμε. Ναι. Ένας άλλος πάλι καινούργιος χαρακτήρας ήταν ο Ντάρθ Μολ.
Ray Park, Peter Serafinowicz και Sam Witwer το έχουν παίξει. Τα ρομποτάκια είναι βασικά στοιχεία. C3PO. C3PO και R2D2. R2D2 ήταν το μικρό το οποίο κινούσε. R2D2, ναι. C3PO ήταν το ψηλό, το οποίο ήταν στα χρυσά ντυμένο, ας το πούμε έτσι, με μεταλλική έτσι, στολή, το οποίο είχε Άγγλο-British προφορά εντελώς. Και θυμίζει πολύ τον Τενεκεδένιο. Όλες τις γλώσσες των πλανητών. Θυμίζει πολύ τον Τενεκεδένιο από το Μάγο του Οζ. Έτσι, το θυμίζει πάρα πολύ. Οι κινήσεις είναι οι κινήσεις του Τενεκεδένιο από το Μάγο του Οζ. Η ομιλία του, νομίζω, είναι επίτηδες, είναι ενός κάποιου Άγγλου Μπάτλερ, κάτι τέτοια. Ακόμα και τα επιφωνήματά του. Όλα αυτά έχουν σχέση. Και μπαίνει και το τελευταίο τρομποτάκι αυτή η μπάλα, το BB-8, το οποίο εντάξει. Πούλησε παιχνίδια γι' αυτό. Πάντα γιατί η κεφαλή του βρίσκεται πάνω, ενώ από κάτω η μπάλα γυρίζει. Πούλησε παιχνίδια γι' αυτό, έτσι, γιατί αυτό είναι το θέμα. Και νομίζω ότι πρέπει να το κλείσουμε και αυτό εδώ και να πάμε στο επόμενο, γιατί έχουμε μακρηγορήσει ήδη. Κάθε τρεις και λίγο κάνετε εγγραφή στο κανάλι του Samos Time στο YouTube και κλικ στο καμπανάκι για να παίρνετε έγκαιρα τις ειδοποιήσεις για τα podcast που ανεβάζουμε. Κάθε τρεις και λίγο μας ακούτε μέσα από το κανάλι μας του Samos Times στο YouTube, μέσα από τη σελίδα του Samos Times στο Facebook και μέσα φυσικά από το samostimes.gr. Κάθε τρεις και λίγο με τον δημοσιογράφο Μιχάλη Σβαρνιά. Κανείς δεν μπορεί να ακούσει την κραυγή σου στο διάστημα. Είναι πάνω στην αφίσα αυτό, γίνεται χαμός, είμαστε στα 1979, καλείται ένας από τους καρυφαίους πλέον σκηνοθέτες του καιρού μας, ο Ridley Scott, και μεταφέρει τα θρίλερ μέχρι εκείνη την εποχή στο διάστημα. Αλλά εδώ έχουμε ένα τέρας, το οποίο δεν έχει ξαναδεί ποτέ η μεγάλη οθόνη, ούτε η μικρή οθόνη. Τα τέρατα είναι κάποιες έτσι κούκλες κάπως άστοχα σχεδιασμένες και τα λοιπά. Αυτή κούκλα είναι, δεν είναι γραφικό. Πρόσεξε όμως τώρα, ναι, αλλά είναι ένα τέρας το οποίο δεν έχει γίνει κατά παραγγελία από το σκηνοθέτη στους σχεδιαστές να πει ότι φτιάξτε μου κάτι που να θυμίζει τρόμο κτλ. Όλο αυτό έχει προηγηθεί διότι είναι δημιούργημα ενός λεβετού καλλιτέχνη, ο οποίος πλέον δεν είναι εν ζωή, το όνομα του είναι Hans Giger. Ο Γκίγκερ έχει δημιουργήσει ακριβώς αυτό το τέρας, είναι μέρος του δικού του σύμπαντος δημιουργιών, είναι οικαστικός βασικά ο Hans Giger και τα έχει αρκετά χρόνια πριν δημιουργήσει όλα αυτά, με αποτέλεσμα να έχει χρησιμοποιηθεί και σε άλμπουμ ως εξώφυλλα τον Emerson, Lake and Palmer. Και μετά έρχεται το 79 να μας συστήσει το ίδιο το τέρας ο Ridley Scott, αλλά βέβαια ήδη ο Γκίγκερ είναι διάσημος, αλλά μέσα από την ταινία το τερατάκι του γίνεται κάτι παραπάνω από διάσημο. Γίνεται πλέον μικρές κούκλες, γίνεται, ξέρεις, ακούει και πέρα ένα εμπόριο, ειδικά με το τέρας, έτσι. Η ψυχή της ταινίας είναι ο σεναριογράφος, ο Ντάνιελ Ομπάνον, ο οποίος αυτός το έγραψε, αυτός το σκέφτηκε, αυτός το έγραψε, και είναι ο πιο έντιμος άνθρωπος, ο πιο έντιμος, από αυτό που διαβάζω εγώ, στην ιστορία του κινηματογράφου, γιατί τι λέει, τον κατηγορούσαν ότι το Alien είχε πολλά από πολλούς, και είχε πει ο άνθρωπος ότι εγώ λέω δεν έκλεψα το Alien από κανέναν. Το έκλεψα από όλους. Το έκλεψα από όλους. Δηλαδή, παιδιά, δεν μου ήρθε, δεν έκανα κάτι πρωτότυπο. Πήρα όλα όσα μου άρεσαν, τα χτύπησα στο blender και έφτιαξα ένα καλό κοκτέιλ. Πρόσεξε τώρα, είμαστε 1979. Έτσι, νομίζω είναι η χρονιά που βγαίνει και το Αποκάλυψη τώρα του Κόπολα, την ίδια χρονιά. Έχουμε δηλαδή καλές ταινίες εκείνη την περίοδο, εκείνη τη χρονιά. Αλλά αυτό που πραγματικά έτσι συγκλονίζει μέσα στη σκοτεινή αίθουσα των κινηματογράφων είναι το Alien. Διότι είναι οι σκηνές κατά τέτοιο τρόπο φιλμαρισμένες. Η σκηνή, για παράδειγμα, που ένας εκ των ηρώων εκεί, πρωταγωνιστή, η γάτα φοβάται διότι βλέπει πρώτη εκείνη το τέρας, ενώ εκείνος δεν το έχει αντιληφθεί ακόμη. Όλες αυτές οι σκηνές έχουν πλέον περάσει στην ανθολογία του κινηματογράφου. Η μουσική είναι εκπληκτική. Νομίζω είναι Jerry Goldsmith. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι Jerry Goldsmith, ο οποίος είχε πάρει και χρυσή σφαίρα στην. Εκπληκτική μουσική. Εκπληκτική. Από τους μεγάλους δημιουργούς κινηματογραφικής μουσικής. Το ότι στο τέλος νιώθεις ότι τελείωσε, αυτό ήταν. Έλα όμως που. Να μην κάνουμε spoiler τώρα. Όχι, δεν κάνουμε. Δεν έχει τελειώσει τίποτα. Δεν έχει τελειώσει τίποτα. Δεν θα κάνουμε spoiler. Και από εκεί και μετά, κανείς δεν ξέρει ότι εκείνη τη στιγμή πάλι ξεκινάει ένα πολύ δυνατό franchise. Έχουμε σειρά ταινιών στη συνέχεια. Και μάλιστα, όταν έχεις κάνει ένα τέτοιο ντεμπούτο, φέρει την υπογραφή ενός σκηνοθέτη Ridley Scott.
είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα για τον αντικαταστάτη. Έλα όμως που τα καταφέρνει εξίσου καλά, παρά το ότι δεν είναι η πρώτη ταινία. Η δεύτερη, διότι το τιμόνι παίρνει πλέον στη σκηνοθεσία James Cameron. Και έχουμε το Alien 2. Και εκεί βέβαια επίσης πολύ καλή ταινία, σε σύγκριση πάντα με την πρώτη, και ακολουθούν βέβαια και οι υπόλοιπες ταινίες στη σειρά. Το Aliens είναι το δεύτερο. Aliens, ναι. Όχι Alien 2, Aliens. Aliens. Ναι. Γιατί δεν θέλανε να πάρει το αυτό του 2, έγινε Aliens. Και είναι Alien Ανάσταση, The Resurrection το τρίτο. Και η πρώτη ταινία συνολικά είχε ένα budget. Κατά να πούμε στους φίλους, δεν έχουμε σημειώσει, δεν έχουμε τίποτα. Πολλές φορές ξεχνάμε ονόματα ή ναι, θυμόμαστε. Γι' αυτό γίνεται καμιά φορά και τον προσπίσω, έτσι. Είναι. Η πρώτη ταινία κοστίζει 11 εκατομμύρια δολάρια. Mm-hmm. Στο άνοιγμα, στο opening του, γιατί αυτό μετράνε το opening τριμέρου και μετά μετράνε το τέλος. Αυτά είναι φτώχειες, αν μιλήσουμε τώρα για τις υπερτενίες που έχουμε σήμερα. Στο opening κάνει 5,5 εκατομμύρια. Mm. Δηλαδή κάνει το μισό budget, το κάνει στο opening, στο τριήμερο. Mm. Σημαντικό. Έπαιζε παντού. Συνολικά το πρώτο έκοψε παγκόσμια 81 εκατομμύρια. Mm. 81 εκατομμύρια. Mm. Και είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι κινηματογράφος, δεν υπάρχει streaming βέβαια, αλλά είναι και εποχή της βιντεοκασέτας. Ακριβώς. Έτσι. Είναι και εποχή της βιντεοκασέτας. Μια δεύτερη ζωή για τις ταινίες. Ναι, μια δεύτερη ζωή. Εποχή. Για τις ταινίες. Και άλλωστε, αν υπήρχε και βιντεοκασέτα, δεν θα υπήρχε ποτέ και το Netflix. Να το πούμε έτσι, γιατί και το Netflix έτσι ξεκίνησε. Και βέβαια φτάνουν μετά, γίνεται χαμός. Δηλαδή, ο ίδιος ο Ridley Scott καλείται πολλά χρόνια μετά και δημιουργεί πάλι γύρω από το μύθο του τέρατος αυτού, φτιάχνει την ταινία Προμηθεύς, από που ξεκίνησε όλο αυτό. Υπήρχαν άνθρωποι που λέγονταν μηχανικοί και ήταν πολύ πιο ψηλοί από τους σημερινούς από άλλο πλανήτη και αυτοί έδωσαν και το σπέρμα για τη ζωή στη γη. Είναι μια πολύ ωραία εισαγωγή της ταινίας Προμηθεύς. Και μετά φτιάχνει και το The Continent, νομίζω, στη συνέχεια. Δηλαδή ασχολείται με αυτό. Αλλά διάφορο το Continent. Ναι, το τελευταίο του, ας το πούμε, που φέρει την υπογραφή την σφραγίδα του Ridley Scott. Το σημαντικό βέβαια είναι ότι ξεκινάει με το Ridley Scott του 79 του Alien. Και τρία χρόνια μετά δημιουργεί μια από τις πλέον εμβληματικές ταινίες επιστημονικής φαντασίας ο ίδιος σκηνοθέτης, που είναι το Blade Runner. Ναι. Και να πούμε λιγάκι για το casting του Alien, όπου στην αρχή δεν έπαιζε η Sigourney Weaver για να είναι η πρωταγωνίστρια, αλλά η Veronica Cartwright, η οποία μπορεί να μην σας λέει τίποτα τώρα το όνομα, αλλά θα τη θυμάστε από τα πουλιά. Όσοι έχουν την ταινία του Hitchcock. Το 63. Τη μακάβρια εισβολή, το Invasion of the Body Snatchers, με τον Donald Sutherland του 78. Κάλτ και αυτή. Κάλτ ταινία, δεν τη βάλαμε στην προηγούμενη φορά, αλλά είναι κάλτ ταινία αυτή. Και είχε κάνει δοκιμαστικό και το ρόλο της Ripley. Τη φωνάζουν να πάει στην Αγγλία, γιατί στην Αγγλία γυρίσει και το Alien, να πάει στην Αγγλία να κάνει για τα γυρίσματα, και όταν φτάνει στην Αγγλία τους λένε εκεί, α, ξέρεις, δεν θα παίξει πρωταγωνίστρια, θα παίξει στην Sigourney Weaver. Για να μην εκπλήσονται οι φίλοι, στην Αγγλία, στην περιοχή Μπόρχαμ Γουντεκής, αναδάσως, είναι τα στούντιο της MGM, της Γκόλντμαγκερ, και έχουν γυριστεί και Star Wars και τα λοιπά. Μα είστε οι σκηνές επάνω σε αυτές τις αερομοτοσυκλέτες που κυνηγούνται στα δάση στο Star Wars, είναι εκεί μέσα. Ναι. Στην Αγγλία έχουν γυριστεί όλα αυτά. Και εκεί ζούσε και ο Stanley Kubrick, έτσι. Ο οποίος είναι Αμερικανός μένα, αλλά το μεγαλύτερο μέρος ζωής του το πέρασε στην Αγγλία. Και να πω ότι την σκηνοθεσία δεν θα την έκανε αρχικά ο Ridley Scott. Την έκανε Άγγλος. Mm-hmm. Αλλά μπερδέψανε τόσο πολύ εκεί μέσα τα πράγματα. Και με τα ωράρια και με το αυτό, και ότι εμείς 5 ώρα διακόπτουμε για να πούμε τσάι, και με όλη αυτή την. Μπορεί να σας ακούει, μας ακούγεται περίεργο και τρελό. Γιατί είτε, δηλαδή, για μην λέμε ότι αυτά γίνονται μόνο στην Ελλάδα. Παντού γίνονται, κάθε λαός έχει τα δικά του ιδιαίτερα. Που κόντεψε η ταινία να μην γίνει, έφτασε σε ένα μέχρι που η παραγωγή τελικά λέει: παιδιά, δεν ξέρω, μαζεύτε τα έξω από εδώ, να την κάνουμε την ταινία να τελειώσει. Και αυτό ανέβασε και λίγο το budget, γιατί η ταινία αρχικά δεν ήταν για τα 11, νομίζω ήταν γύρω εκεί στα 8, 8,5, κάπου εκεί μέσα. Κάπου εκεί μέσα έβγαινε. Κατέληξε, πήγε στα 11. Και τι ακολούθησε, έτσι. Ευτυχώς πάντως που ανέλαβε Ridley Scott, αυτός ο μέγας σκηνοθέτης, ο οποίος έχει και αδερφό για τους φίλους που γνωρίζουν, είναι ο Τόνι Σκότ, έχει πεθάνει βέβαια, αυτοκτόνησε. Και μια σκηνή, η Sigourney Weaver ήταν ελάχιστα γνωστή τότε. Δεν είχε κάνει πολύ λίγα πράγματα. Πολύ δεν ήταν πλέον, βέβαια, μετά από όλα αυτά. Ήταν ηθοποιός η οποία ήταν. Αλλά το πούς στην καριέρα της έγινε από αυτήν την ταινία. Ήταν η τελευταία ηθοποιός του cast. Ήταν ψηλή, είναι 83, είναι 82, ναι. Κάπου εκείνη το ύψος. Ήταν η τελευταία ηθοποιός του cast που υπέγραψε το συμβόλαιο. Mm-hmm. Η τελευταία ηθοποιός.
στο τέλος, εντελώς την πήραν. Συνέχισε να πρωταγωνιστεί νομίζω σε επόμενες ταινίες, έτσι. Ναι, ναι, σε όλες. Ναι. Έκανε, πήρε πολλά, νομίζω μόνο σε μία δεν παίζει. Mm-hmm. Στο... όχι, δεν παίζει σίγουρα στον Προμηθέα και στο Κόντινε. Στις τρεις πρώτες τη θυμάμαι οπωσδήποτε. Ναι, παίζει, παίζει, τέσσερις πρέπει να παίζει. Και είναι αυτή η οποία έκανε περισσότερα δοκιμαστικά. Έκανε περισσότερο. Η ταινία είχε ξεκινήσει, δηλαδή γινόταν και ακόμα κάνανε δοκιμαστικά. Κάτι δεν τους κολλούσε. Ναι, είχαν αυτή την αμφιβολία που έχουν συνήθως στα στούντιο όταν δίνουν πρωταγωνιστικούς ρόλους σε ηθοποιούς που δεν ξέρουν. Που δεν, δηλαδή, δεν έχουν φέρει λεφτά στα στούντιο. Και λογικό είναι, διότι λογικό είναι, εδώ επενδύονται εκατομμύρια. Αυτή τα χρήματα σκέφτονται κάθε φορά. Και καλά, και εδώ θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολλά, αλλά ο χρόνος έχει ξεπεραστεί ήδη κατά πολύ. Να ευχαριστήσω τον Μάνο Στεφανάκη όλο που ήταν εδώ. Και... να το δούμε. Δεν μπορούμε. Ξεφεύγουμε γιατί δεν έχουμε σενάριο. Ναι, αλλά οκ, okay, εντάξει. Μας οδηγεί το πάθος πάντως για την επιστημονική φαντασία και τη στιγμή. Να κρατήσουμε, χρωστάμε Φιλιπ Ντίκ. Ναι, μορφή. Μορφή. Έτσι. Εδώ χρωστάμε Φιλιπ Ντίκ. Και πρέπει πρώτα να οδηγηθούν στα βιβλία και μετά σε ταινίες που βασίστηκαν σε βιβλία. Εμείς την επόμενη εβδομάδα θα. Για τους πλέον άτυχους όλων των εποχών. Ναι, εμείς την επόμενη εβδομάδα λοιπόν θα πούμε για Φιλιπ Ντίκ και θα πούμε για τα βιβλία του και για τις ταινίες που έχουν γίνει. Αξίζει και θα κρατήσουμε μόνο Φιλιπ Ντίκ την επόμενη εβδομάδα. Ωραία. Εντάξει. Συμφωνούμε. Και θα τον ντύσουμε και με λίγο μουσικούλα από Blade Runner και από, okay, από τα Minority Report και από όλα αυτά. Λοιπόν. Ευχαριστώ τον Μάνο Στεφανάκη που ήταν μαζί μας σε άλλο ένα podcast κάθε τρεις και λίγο sci-fi. Εγώ ευχαριστώ. Και τα λέμε ραντεβού με το sci-fi την επόμενη Παρασκευή, τα υπόλοιπα την Δευτέρα. Φιλιά στο σπίτι. And cut! Εγώ μιλώ λάδα. Κάθε τρεις και λίγο κάνετε εγγραφή στο κανάλι του Samos Time στο YouTube και κλικ στο καμπανάκι για να παίρνετε έγκαιρα τις ειδοποιήσεις για τα podcast που ανεβάζουμε. Κάθε τρεις και λίγο μας ακούτε μέσα από το κανάλι μας του Samos Times στο YouTube, μέσα από τη σελίδα του Samos Times στο Facebook και μέσα φυσικά από το samostimes.gr. Κάθε τρεις και λίγο με τον δημοσιογράφο Μιχάλη Σβαρνιά.